Αρτήρα μου, να πάνε. Όχι. Πού είσαι? Και που... Όπα, Σας το τηλεκοντά. Έλα, είσαι όρθιος, εκεί δίπλα στο DVD πάνω είναι. Στη τηλεόραση. Ναι, ρε βλάκα. να δε, να Θέλει να ρίξει τηλεόραση, βαριέμαι. Θα Θα παίξουμε. παίξουμε. Πάρε μαλάκα, φέρτο! Πάρ' το λίγο. Μαλάκα, Τι είναι, μαλάκα. στο φούρνο πήγε να φέρει μια ψωμί. Δεν θα την κάνεις πατάτα. Φέρει μια του τηλεκοντρόλ. Μαλάκι, που έκανε. Βίντεο.